Ετοιμαζόμαστε για την διοργάνωση. Μια διοργάνωση που θέλει να τιμήσει έναν αγαπημένο μας από τα παλιά και όχι μόνο. Θα προκαλέσει ενδιαφέρον, θα δημιουργήσει μια δράση εθελοντισμού. Μιλήστε μας λίγο για αυτή. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε που μας δίνεις βήμα για να αναφερθούμε στη δράση του 3-3 που θα πραγματοποιηθεί 30 και 31 Ιουλίου για το Σαββατοκύριακο δηλαδή. Το οποίο τουρνά είναι αφιερωμένο στη μνήμη του Μάρκο Αναγνωστάκη, φίλου, αθλητή και αρχηγού του Σιτιακού. Θα ήθελα να σταθούμε λίγο σε αυτό το σημείο με το σύμβολο Τζαντρέκ, το πρώτο του Σιτιακού, για μετά να πούμε λίγο περισσότερα πράγματα για, για τη διοργάνωση. Σε ρωτήσω εσά τα πολλά. Σα ευχαριστήσω ακόμα άλλη μια φορά για το ενδιαφέρον σου. Να πούμε ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια καλή συνεργασία στο Λιμπορίου σε ό,τι αφορά στο αθλητικό τομέα, έτσι και φέτος, όπως και πέρυσι, έτσι και φέτος, αποφασίσαμε να κάνουμε ένα διαδοχή στην πόλη μας. Δυστυχώς... Τα έφεραν έτσι, τα έφεραν έτσι. Τα έφεραν έτσι. Ήρθαμε σε επικοινωνία απευθείας μετά το εισάς γεγονός και του είπα ότι αν μπορούσε να γίνει προς τιμή του Μάρκου, απευθείας δέχτηκε. Θέλω να το ευχαριστήσω γι' αυτό και έτσι αποφασίσαμε και θα προσπαθήσουμε, είπαμε, να είναι μια υπόσχεση ότι θα το κάνουμε κάθε χρόνο προς τιμή του Μάρκου, γιατί ο Μάρκος ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος όχι μόνο ήταν από τους ειδικτές του συλλόγου και ένα ειδικό στέλεχος της ομάδας που μπάσκετ εκείνης της εποχής και στη συνέχεια με το γιο του, ο οποίος έπαιζε στην ομάδα μπάσκετ, στις τελευταίες εκλογές ήταν ένα ενεργό μέλος γενικά του συλλόγου και αφού σταμάτησε τον μπάσκετ. Άρα λοιπόν ο Μάρκος μέσα από αυτή την διοργάνωση θα προσπαθήσω να μην ξεχαστεί ποτέ. Τώρα να πούμε τα ευχάριστα. Τα ευχάριστα είναι ότι φέτος καταφέραμε και με τη βοήθεια της περιφέρειας να το κάνουμε λίγο ακόμα πιο οργανωμένο. Θα δείτε εδώ το Σαββατοκύριακο θα στηθούν 2 γήπεδα μπάσκετ προδιαγραφές σε ΟΚ. Το ευχάριστο είναι ότι έχουμε αρκετές συμμετοχές, θα γεμίσει εδώ ο χώρος με παιδιά και πιο μεγάλους. Θα έχουμε κάποιες εκπλήξεις, είναι σίγουρο θα έρθει ο Μαυροειδής, ο Σέντερης της ΑΕΚ, ο οποίος είναι ενεργειακό μαθητής στην ομάδα μπάσκετ της ΑΕΚ. Είμαστε κοντά να έρθουν ακόμα 2-3 ονόματα, απλά επειδή είμαι σίγουρος ακόμα δεν θέλω να ανακοινώσω, αλλά θα έχουμε μια ευκαιρία, τα παιδιά εδώ της πόλης που δυστυχώς είμαστε από απομακρυσμένο σημείο που δεν έχουν την ευκαιρία να βλέπουν τέτοια ονόματα από κοντά, θα προσπαθήσουμε να τους ικανοποιήσουμε. Να πω λοιπόν ότι είναι αυτό το Σαββατοκύριακο, θα έχουμε βγάλει ανακοινώσεις επειδή είναι πολλές οι ομάδες για να είναι λίγο πιο οργανωμένο να έρθουν, θα ξεκινήσει 5 ώρα το Σάββατο, θα κατήσουμε το βράδυ, τους παρακαλέσαμε να έρθουν μισή ώρα πιο νωρίς για να μπορέσουμε να ανακοινήσουμε το πρόγραμμα ομαλά. Να ευχαριστήσουμε τη Στέλλα την Πραγματευτάκη από την ΕΚΑΣ που μας βοήθησε σε όλη αυτή την διοργάνωση. Τους χορηγούς που αργότερα βέβαια θα πάρουμε αδερφή ότι πρέπει να τους ευχαριστήσουμε. Μην ξεχάσουμε κάτι, μην ξεχάσουμε κάποιο. Αυτά εν ολίγης και περιμένουμε... να πω επίσης ότι το ότι λέμε να αφήνουμε εδώ 4,5 ώρα είναι ότι έστω και τελευταία στιγμή θα προσπαθήσουμε αν κάποια ομάδα έρθει να μπορέσουμε να τους δώσουμε την ευκαιρία στα παιδιά να παίξουν. Άρα να πούμε δηλαδή ότι λέμε σήμερα ουσιαστικά έχουν κλείσει τις συμμετοχές και έχει βγει το πρόγραμμα των αγώνων, αλλά θα προσπαθήσουμε στην τελευταία στιγμή να δώσουμε την ευκαιρία αυτή σε όλα τα παιδιά να πάρουν μέρος σε αυτή τη διοργάνωση. Κύριε Λιμπερίου, αυτή η διοργάνωση νομίζω έχει όλα τα προσόντα να γίνει ένας θεσμός, μια μεγάλη διοργάνωση καλοκαιρινή για την πόλη μας, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, είναι πολύ μεγάλη επιτυχία το γεγονός ότι η άριστη συνεργασία με το Σιτιακό Αθλητικό Όμιλο κατάφερε να εντάξει τον αγώνα στο πανελλήνιο δίκτυο του 3-3. Αξίζει χαρακτήρα πολλά και στο Σύλλογο και προσωπικά στον Πρόεδρο του κύριου Σίμω Τσαντιδάκη. Η συνεργασία μας πραγματικά είναι άριστη σε όλους τους αγώνες και τους τύπους που έχουμε αντιμετωπίσει στην πόλη αλλά και στο τουρνουά μπάσκετ. Πραγματικά το τουρνουά μπάσκετ φέτος το 3x3 αναβαθμίζεται σε σχέση με πέρσι.
Οι συμμετοχές είναι πάρα πολλές, δεδομένου το ότι έχουμε και σαν σύγκριση άλλες πόλεις που έγινε στην Κρήτη. Έχουμε πολλά παιδιά και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Θα είναι μια διήμερη δράση όπου στο χώρο αυτό που βρισκόμαστε, απέναντι από την Τράπεζα Πειραιώς, θα στηθούν δύο γήπεδα. Ξέρετε, θα είναι πραγματικά με προδιαγραφές, με τάπητα κάτω συγκεκριμένο, με μπασκέτες, με μουσική. Θα είναι πραγματικά μια γιορτή για τον μπάσκετ. Σχεδιασμός είναι να γίνει κάτι και μέσα στο χειμώνα, να μην είναι κάτι μόνο το καλοκαίρι. Καλούμε όλο τον κόσμο να τον αγκαλιάσει. Καλούμε τους ενίκους εδώ της περιοχής να βγουν στα μπαλκόνια και να επιθυμούν τις ομάδες, τα εγγόνια τους, τους φίλους γνωστούς τους, να κάνουν κερκίδα. Εμείς από μεριά μας Αδοκάς αγκαλιάζουμε και αυτή τη δράση. Ευελπιστούμε να πάει πάρα πολύ καλά, να μείνει ο κόσμος ευχαριστημένος και γύρω στα μικρά παιδιά. Παράλληλα θα γίνει και συλλογή τροφίμων για το, και για το κοινωνικό παντοπολείο αλλά και για το σίτιο του Αγίου Γεωργίου. Και επίσης να πω ότι θα έχουμε τη χαρά και την τιμή να βρίσκονται στο χώρο εδώ από το μέλη του Συλλόγου Δότης Μυαλού των Οστών, όπου και αυτοί με την δράση τους θα δείξουν το κοινωνικό πρόσωπο που έχει η πόλη μας. Είναι κάτι πολύ σημαντικό ο κόσμος να έρθει κοντά και σε αυτό το σωματείο, γιατί ξέρετε ότι πραγματικά μπορεί ένας από εμάς να αποτελεί δότη για κάποιον που είναι οπουδήποτε στον κόσμο. Και είναι πολύ σημαντικό μέσα από τον αθλητισμό και να πετύχουμε και αυτή τη δράση. Ραντεβού λοιπόν αθλητικό 30 και 31 εδώ μπροστά στο ανοιχτό σημείο της Τράπεζας Πειραιώς.